Καθώς ζυγώνει ο χειμώνας με τα κρύα, καθίστε κι έχω να σας πω μια ιστορία, να μολογήσω όσα έζησα και ξέρω, κι όσα μου είπαν πιο πάλι να μεταφέρω. 10 άνθρωποι σοβαροί μα και χομπίστες, αντί να τρέχουνε στα όρη και στις πίστες, συγκεντρωθήκανε και κάναν κοινωνία, και έτσι άρχισανε να γράφουν ιστορία, και έτσι άρχισανε να γράφουν ιστορία. Σαββατοκύριακα να κουβάλουν τραπέζια, για να είναι οι μέρες τους γλυκές σαν πετιμέζια. Να βρουν φίλε, να βρουν μπαλάκια και ρακετές, για να μην είναι πια οι Κυριακές τους σκέτες. Από κενά και δυσκολίες τίποτα άλλο, όμως τους έσπροχνε ένα όνειρο μεγάλο. Αυτό το άθλημα το γρήγορο η Ζαλάδα, να το αγαπήσει η Αθήνα κι όλη η Ελλάδα, να το αγαπήσει η Αθήνα κι όλη η Ελλάδα. Και ο του θαύματος ο κόσμος που περνούσε, κι άκουγε θόρυβο πινκ πονγκ όλο ρωτούσε. Αχ, που θα βρω κι εγώ ράκετα και μπαλάκι, να θυμηθώ τότε που ήμουνα παιδάκι. Κι έτσι οι 10 γίνανε 100 και 1000, μα και χιλιάδες που θα γίνουν θα είναι φίλοι, με πρωταθλήματα, συλλόγους και αγώνες. Πώς να λείπουν οι ενστάσεις και οι κανόνες, πώς να λείπουν οι ενστάσεις και οι κανόνες. Το παραμύθι μας αυτό δεν τελειώνει, γιατί ο Ποφέμα όλο ένα μεγαλώνει, κι αν οι πάλι που τον άρχισαν κουραστήκαν, ήρθανε νέοι και με όρεξη πιαστήκαν. Μη με κοιτάζετε λοιπόν με απορία, γιατί έτσι γράφεται παιδιά η ιστορία, γιατί έτσι γράφεται παιδιά η ιστορία. Όλοι μαζί. Να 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 να, γιατί έτσι γράφεται παιδιά η ιστορία, γιατί έτσι γράφουνε οι τρελοί την ιστορία.